πέφτει. Πολύ καλό. Πολύ καλό και το αμάξι του οδηγός. Θέλω να δω άλλο ένα τέτοιο αν το οδηγάς εσύ. Θα γίνει, αλλά θα αργήσει. Θα γίνει όμως. Καλά, Μίτσο, γενικά το ξέρω μου θες να πηγαίνεις μόνο θερμαγκάζι, αλλά όχι και έτσι. όχι και τα θερμαγκάζι. Αυτό είναι όταν κυνηγάς το ανέστηκα, γιατί... Ανέστη έρχομαι.